κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο συγκατάβαση δοξάζωσε την συν. Η ζωή πως θνησκείς, πως και τάφο οικείς, του θάνατου το βασίλειον μίζδε και του άδου τους νεκρούς εξανιστάς. Μεγαλύνομεν σε Ιησού βασίλευ και τιμώμεν την ταφή και τα πάθη σου, διόν έσωσας ημάς εκ της φθοράς. Με τραγής ωστήσας ενς μικροκατοικείς, Ιησού παμβασιλεύτα φως ημερών, εκ μνημάτων τους θανόντας ανιστών. Ο δεσπότης πάντων καθοράται νεκρός και εν μνήματι κενό κατατίθεται ο κενός σας τα μνημεία των νεκρών. Ωραίος καλή παραπάντας πρωτούς, ως αν ιδέος νεκρός καταφαίνεται, ότι φύση